βρωμάδα. Τώρα εγώ διαλέγω πόσα άτομα θα είναι. Πού είσαι, Σπύρο? Ένα άτομο θα βάλω. Όχι, το ένα είναι δύσκολο. Δύο θα βάλω. Σπύρο, έλα εδώ δίπλα μου. Νάτε, Σπύρο, εκεί κάτσε. Πάμε. Εδώ είμαι. Δύο άτομα, πάτε. Πάτε, εδώ έχει. Εδώ πάτε. έλα, εδώ έλα. Σπύρο. Ντροπή σου. Εγώ τώρα θα πεθάνω. Δεν σε έβρισκα. Δίπλα σου ήμουν. Ένας. Ακολούθα του. Εδώ, να, εδώ έχει, εδώ έχει. Εδώ, έλα, εδώ. Μπράβο. Νίκησες εσύ. Δεν θα σου συγχωρήσω ποτέ αυτό. Θα τον σαμποτάρω. Καλά θα ήταν να είχατε τα μπισκότα να του έβαζα τη Μόνα Λίζα και να του το ράγιζα. Ποια είναι? Τίποτα. Αυτό που είχε δει ο 456 στο νερό του, το μπισκότο. Να, εδώ είμαι, μην κουνιέσαι. 3 άτομα. Εδώ, Ανακοινώνω. στραβάρα. 3 άτομα. Λοιπόν, είναι 3 άτομα. Αν σας κάτι, δεν θα σας. Έλα από εδώ, πάμε μαζί. Εδώ. Πάμε σε αυτή, πάμε σε αυτή. Κλείδωσε. Μπήκατε. Ναι, 3. Δείτε απ' έξω ποιος είναι. Τώρα εγώ Ρε, φιάκα. βλέπω από πάνω τι γίνεται. Από πού πήγες? Μπήκα πάλι στο δωμάτιό μου. Πώς βγαίνεις από το δωμάτιο? Από εδώ. Και πώς βγαίνεις? Από εδώ. Το κομπλέ. Σπύρο, πρέπει να είμαστε πάλι δίπλα. Δεν πέθανε κανένα σπόρε, φίλε. Τώρα μετά είναι το ένα άτομο. Παίζει να μην έχει πεθάνει κανείς. Στο ένα άτομο δεν θα ανοίξουν πολλές πόρτες. Γι' αυτό να προσέχετε. Ήβρε μπίχλα. Εγώ πάω σε φιάκα, οπότε να προλάβω μία πόρτα. Τι κάνω. Εγώ το έχω πατήσει. Δεν διαλέγω. Φύγετε ρε μαλάκες. Μόνο τον αριθμό. Μπιπ. Κι εγώ. Μπήκε μία στην πόρτα που ήμουν εγώ και βγήκε. Καλά έκανε. Για να σωθείς. Σπύρο εσύ. Είχαμε. Οι άλλοι γιατί μπαίνουν βγαίνουν από πόρτες. Αλλά δεν βγαίνουνε. Τότε το κάρμα. Είμαι ακριβώς δίπλα από την πόρτα της Εύης. Σέβη, κοίτα. Είμαι στην κίτρινη από δίπλα. Σέβη. Έχει μία απ' έξω από την πόρτα μου. Ψόφισε. Καλά τώρα εδώ ψόφισαν κάποια άτομα. Καλά έκαναν. Ψόφισες. Μία ήρθε μπροστά από την πόρτα μου. Καλά έκανε. Μη με κάνεις να το ξαναπώ. Ναι! Τσουγκεκεκουγκεκε. Σταματά Μαρίνα τραγουδά. Γιατί θα πας μπαν. Χαμηλώνουμε λίγο. Και τι είναι? Α, σκηνή. Όχι σκηνή δεν θέλω. Παιδιά, προχωρήστε. Το ξύλο είναι. Ποιο ξύλο? Ποιο ξύλο ρε. Ξύλο θα παίξουμε. Όχι. Λες και δεν τα διαλέγω εγώ Χαχα. τα παιχνίδια που θα παίξετε. Δεν τα διαλέγεις εσύ. Πηγαίνετε τώρα, προχωρήστε. Έχω πάει 20 φορές γκάλπι. Ξύλο. Δεν διαλέγεις. Βοήθεια! Συγγνώμη, εγώ το πάτησα το Αστυνομία. κουμπί. Ποιο κουμπί. Αστυνομία! Δεν υπάρχει. Ναι, μωρέ. Αφού έχω πήρες το τέτοιο. Βράδυ. Φύγε από εδώ, μωρή τώρα! Ηλίθεια! Εσύ πού έχει τουαλέτα. Ρούμπα. Και κρύβεσαι. Ναι, αλλά έχει πολλά άτομα. Έλα, κάποια μπορεί να με βαρέσει, κάποια να την βγάλει στόχο. Να την σκοτώσω. Έλα, πυροβόλα, Μαρή. Εγώ είμαι κρυμμένη. Κάντε μου. Σπύρο, είμαστε δίπλα-δίπλα. Φύγε. Δίπλα-δίπλα είμαστε. Ηρέμησε. Σπύρο, κανόνισε. Νόμιζα ότι κανόνιζε. Εγώ ήμουν. Είμαι εγώ 001. Τι είσαι? 001. Ναι. Όχι, 164.
Σιγά που θα ήταν ο 0-0-1. Κοίτα. Ναι, όχι. Ναι ή όχι. Είσαι 140. Εγώ λέω να το σταματήσουμε. Όχι. Δεν ψηφίζω stop. Εγώ ψήφω. Τώρα που τα καταφέρνω δεν ψηφίζω Θα τον σαμποτάρω πολύ καλά. Σιγά μην βγω ρε. Ναι, αλλά τώρα είναι το σκηνή, Μπορώ να βάλω σε κάποια ομάδα να είναι πολύ δυνατή. Οπότε σε εμάς. Δεν χωριστείτε. το βάζεις εσύ. Χωριστείτε. Ξέρω εγώ. Σεβί, μην πας με τον Σπύρο. Δεν ξέρω που θα Γιατί πριν σου είχε κάνει μια αδικία, αν θυμάσαι καλά. Νόμιζα ότι ήταν άλλος και της Λάς Καραπουνίδη. Όχι, βρε αυτό. Αυτό το ξέχασα. Στο Μίγκλ. Πριν μου λάσκαρες επίτηδες μπουνίδι. Δεν την έβλεπα. Ναι, όχι. Σεβί, μπες σε μια ομάδα. Με έβαλε σε μια ομάδα. Και εμένα. Α, είσαι με Όχι, όχι, χάνω. Είσαι ποια είσαι με τι. Με το Σπύρο είμαι. Δρόσο χάνουμε. Χάνω. Να, άρα ξέρω ποια Δεν είσαι. ξέρω πώς παίζετε. Ούτε εγώ. Ναι, κερδίσαμε! Μπράβο. Ούτε καν ξέρουμε ακριβώς. Εγώ προσπαθούσα. Για μαζέψτε τα στόματα. Guys. Μαζέψτε τα τόματα. Αχ. 10 παίκτες απεβίωσαν. Δηλαδή πέθαναν. 9. 10 έλεγε. 9 έχουν μείνει. Θα λέγει. Α, Α. Ο τελευταίος πρωταγωνιστής. Κύκλο λέει άλλος, κύκλο. Κάτσε τώρα τι είναι. Για να ψηφίσουμε μόνο κύκλο. Τώρα είναι το glass. Ναι. και δεν έχετε glassmaker. Έχουμε σένα. Το Glassmaker 2 είσαι. Λοιπόν, θα μας πεις το τελευταίο, θα μας πεις και το Το τελευταίο. τελευταίο είναι αριστερά μόνο. Ωραία. Θα είναι πάντα δεξιά, αλλά στο τελευταίο Θα αφήσουμε, θα είναι αριστερά. αν το κάνουμε όλο ευθεία, θα το κάνουμε εμείς. Και μετά οι άλλοι. Κάτσε, δεν είναι διάλογο. Νομίζω. Θα διαλέξει, απλά δεν έχουμε αρχίσει. Διαλέξει, δεν έχουμε. Είναι δεξιά. Να μας πεις. Ναι, δεν μπορούμε να πούμε. Να, Δεξιά, δεξιά, δεξιά. περάσω γιατί το τελευταίο δεν καταλάβεις. Δεξιά, δεξιά, Δεξιά. αριστερά. Ωραία. Τώρα γέρουμε εμείς και στο τελευταίο θα αφήσουμε τους άλλους να πηδήξουν και θα πηδήξουν ευθεία. Ξέρετε που είναι. Πάντα είναι από εδώ και στο τέλος αριστερά. Μην κάνετε καμία. Τι πάθεις μάλλον. Πάντα τα κόβουν. Πού πήδηξες εσύ? Στο αυτό που μου είπες. Αριστερά εσύ πήγες. Όχι, δεξιά πήγα. Όχι, αυτό λέω. Έβαλα τα δεξιά. Αριστερά εσύ τα βάλεις. Τι εννοείς, Τα δεξιά έβαλα, ήταν από εδώ, όλα από εδώ. Και εγώ από εκεί πήγα. με σαμποτάρει το παιχνίδι. Θα περιμένουμε τώρα τους άλλους δύο. Και όλους κέρδισε, έλα. Εγώ γιατί προχωράω. Σεβί, έπρεπε να βάλει. Και παιδιά, άλλα προς κοντά. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like. Εγγραφή. Για να βλέπετε ότι βίντεο ανεβάζουμε μαζί, ο Δρόσος και αυτά. Και γεια σας. Γεια. Άντε γεια. Το κλείσω. Και τώρα φέρτε μου. Και τώρα βγαίνουμε γιατί βαρέθηκα. Κι εγώ.